Βρισκόμαστε στο Θέατρο Άνεσης με τον γνωστό ηθοποιό Τάκη Χρυσικάκο για να μας μιλήσει για την περιοχή που κατοικεί τα τελευταία χρόνια, τους Αμπελοκήπους. Κύριε Χρυσικάκο, καταρχήν να σας ευχαριστήσω που μας ανοίξατε το θέατρο και μας υποδεχτήκατε εδώ. Για ποιο λόγο έχετε επιλέξει να κατοικείτε τα τελευταία χρόνια στους Αμπελοκήπους? Έζησα καταρχήν πολλά χρόνια στην Κυψέλη, στην Ευελπίδων. Εκεί είναι το σπίτι μου, το βασικό. Τώρα ζουν οι ανιψιές μου εκεί. Κατόπιν από μια ανάγκη απομόνωσης για 5-6 χρόνια περίπου έμεινα μόνιμα στο Πόρτο Ράφτη. Πέρασε και αυτή η περίοδος. Νομίζω ότι ο άνθρωπος έχει και ανάγκη να κλείνει κύκλους έτσι στη ζωή του. Και τώρα μένω στους Αμπελοκήπους. Ο λόγος είναι ότι χόρτασα την απομόνωση και τη μοναξιά και ήθελα να μείνω όσο γίνεται πιο πολύ στο κέντρο. Οι Αμπελόκηποι με εξυπηρετούν πάρα πολύ, γιατί είναι πολύ κοντά. Μένω ακριβώς πίσω από τον Άγιο Δημήτρη, στην αρχή της Πανόρμου, από την Αλεξάνδρας, και είναι 100 μέτρα το μετρό. Το μετρό, ναι, είναι πολύ κεντρικά. Επίσης έχω στην πλατεία 4, 5, 6 εστιατόρια, μπαρ, καφέ, σούπερ μάρκετ, κρεοπολία. Έχω τα πάντα, δηλαδή έχω στα πόδια μου ό,τι θέλω. Και επίσης το καταπληκτικό, στο δρόμο που μένω κάθε Σάββατο έχει λαϊκή, το οποίο είναι τρομερό, δηλαδή, και μόνο το βούισμα από τους ανθρώπους που πουλάνε, τους ανθρώπους που έρχονται να ψωνίσουν, τα φρέσκα πράγματα που θα κατέβω να βρω και να πάρω, είναι κάτι που μου αρέσει πάρα πολύ. Δηλαδή νομίζω ότι ως άνθρωπος που η δουλειά μου είμαι αναγκασμένος να ζω στο κέντρο, αυτά τα χρόνια βεβαίως ήταν ανάγκη μου, αλλά ταλαιπωρήθηκα. Σκεφτείτε ότι ανεβοκατέβαινα τουλάχιστον μία φορά την ημέρα Πόρτο Ράφτη Αθήνα, ίσως και δύο. Μεγάλη απόσταση. Ναι, και το αυτοκίνητό μου έκανε χιλιόμετρα. Τώρα λοιπόν το αυτοκίνητο είναι παρκαρισμένο και σπάνια να το πάρω. Δηλαδή μπορεί τη βδομάδα μία φορά, ίσως και καμία, γιατί το θέατρο που παίζω, το Θέατρο Άνεσης, είναι κοντά, έρχομαι με τα πόδια, δεν είναι τίποτα, ξέρω εγώ 300 μέτρα, έρχομαι με τα πόδια. Επομένως, μετά για να φάω πάλι πολύ ωραίες ταβέρνες που έχει εδώ, πάλι θα πάω με τα πόδια, και έτσι όλα είναι μέσα στα πόδια μου που λένε. Υπάρχει κάτι που σας ενοχλεί στην συγκεκριμένη περιοχή? Όχι, νομίζω ότι αυτή η περιοχή ακόμα δεν έχει δημιουργήσει προβλήματα, δεν έχουν βγει προβλήματα. Είναι φιλήσυχοι κάτοικοι, ο κόσμος, ακόμα και οι αλλοδαποί, είναι ήσυχοι. Κατά πλειοψηφία στους Αμπελοκήπους μένουν Ασιάτες, Φιλιππινέζοι, Κινέζοι, από αυτές τις χώρες, που είναι πάρα πολύ ήσυχοι άνθρωποι, πολύ ευγενικοί, πολύ διακριτικοί. Όχι, μέχρι στιγμής η περιοχή των Αμπελοκήπων, τουλάχιστον εκεί που ζω εγώ, δεν έχει κανένα πρόβλημα. Θα έλεγα ότι είναι μάλιστα και γειτονιά. Δηλαδή οι άνθρωποι μιλάνε μεταξύ τους, χαιρετάνε όταν βγεις. Ναι, είναι πολύ σημαντικό. Το σημαντικότερο λοιπόν είναι ότι είναι πολύ κοντά στο Θέατρο Άνεσης, που έχετε φέτος την παράσταση Αλήτες Θεατρίνη. Μια υπέροχη παράσταση. Έτσι δεν είναι? Ναι, είναι μια αστυνομική κωμωδία που πιστεύω ότι έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον, και δόξα τω Θεώ, το λέω για τις εποχές που ζούμε, που πάει καλά. Είναι ένα ωραίο έργο, το έχει στήσει ο Θοδωρής ο Αθερίδης, και με τη Βάσια την Παναγοπούλου, τον Αλέκο τον Σισοβίτη, τον Λαέρτη, τον Βασιλείου και εμένα. Πάρα πολύ ωραία. Να ευχηθούμε καλή επιτυχία που την έχετε ήδη και να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Να είστε καλά.